κόσμος έξω, με την Ιωάννα Ταραμπίκου. Ο κόσμος έξω, γιορτινός και στολισμένος. Μια ερωτική μονομαχία στείνεται κάθε Δευτέρα και Τρίτη στο Θέατρο Άνεσης. Γαλλική κωμωδία που μας οδηγεί στο Παρίσι του 1817, εκεί που ο έρωτας μηχανεύεται για να κατακτήσει τις καρδιές των ηρώων. Και οι ήρωες, νέοι, όμορφοι, ερωτεύσιμοι, βρίσκονται άλλο στη δίνη του έρωτα και άλλο στη δίνη της πολιτικής του επιλογής. Ζωντανά τραγούδια σε ένα εικαστικό περιβάλλον εποχής. Παίζουν Κερασία Σαμαρά, που υπογράφει τη σκηνοθεσία αλλά και τους στίχους των τραγουδιών, Σαράντος Γεωγλερής, Αλέξανδρος Νταβρής, Δίκη Μαραγκάκη. Ερωτική μονομαχία, κωμωδία εποχής, κάθε Δευτέρα και Τρίτη στο Θέατρο Άνεσης, Κηφισίας 14. Τη νέα άπαιχτη κωμωδία του Άκη Δήμου, «Το κενό αυτοπροσώπος», παρουσιάζει το Πόλη Θέατρο σε σκηνοθεσία Κωνσταντίνου Ρίγου. Ένα αθηναϊκό διαμέρισμα το καλοκαίρι του 2015. Μια διάσημη σχεδιάστρια μόδας, ένας νευρωτικός σκηνοθέτης και δίπλα τους μια πρώην σύζυγος εκδότη εφημερίδας και ένας νεαρός με αδυναμία στις Ιταλίδες τραγουδίστριες του 60. Άνθρωποι που ξεκίνησαν αποφασισμένοι και βρέθηκαν στη μέση της διαδρομής, ματαιωμένοι, μόνοι και αναποφάσιστοι σε μια Ελλάδα που τρίζει. Κωμωδία που συγκινεί γιατί κάθε παιχνίδι, όσο απολαυστικό κι αν είναι, στο τέλος σπάει. Πρωταγωνιστούν Δάνης Κατρανίδης, Παναγιώτα Βλαντή. Το κενό αυτοπροσώπος του Άκη Δήμου στην Πόλη Θέατρο στην Πλατεία Βικτωρίας. Τον Καταλανό θεατρικό συγγραφέα Τζόρντι Γκαλθαρέν τον γνωρίσαμε μέσα από τη μεγάλη του επιτυχία μέθοδος Γκρόνχολμ. Θα μας ξανασυστηθεί με το έργο «Το Δάνειο» που παίζεται στην κεντρική σκηνή του Θεάτρου του Νέου Κόσμου. Πρόκειται για μια ξεκαρδιστική κωμωδία με αναπάντεχη εξέλιξη και με θέμα την οικονομική κρίση. Ο Αντώνιος ζητά να πάρει δάνειο με μόνο εγγύηση το λόγο της τιμής του. Αλλά ο διευθυντής της τράπεζας αρνείται να το δώσει. Ο επίδοξος δανειολήπτης απειλεί τον τραπεζίτη ότι με τη γοητεία του θα αποπλανήσει τη γυναίκα του. Η συνέχεια επί σκηνής, γιατί κάποια πράγματα στη ζωή ούτε μετριούνται ούτε κερδίζονται με ευρώ. Το Δάνειο του Τζόρντι Γκαλθεράν, σκηνοθεσία Βαγγέλης Θεοδωρόπουλος, παίζουν Μιχάλης Οικονόμου, Γιάννης Αρακατσάνης, Θέατρο Νέου Κόσμου, Αντισθένους 7. Γεια σας.